Θα σου εξηγήσω. Μπορώ να περάσω. Πόση ζάχαρη βάζω? Κάνω τι ερώτησα. Και όταν λες από το μέλλον, πόσα χρόνια από τώρα δηλαδή? Έχει σημασία. Ναι, θέλω να ξέρω πόσο καιρό έχω για... ξέρεις... Μαμά και μπαμπάς. Καλά είναι. Απλά γκρινιάζουν λίγο περισσότερο. Μου συμβαίνει τίποτα φρικτό μέσα στα επόμενα χρόνια? Έχω παντρευτεί? Πίστεψε με. Για το δικό σου καλό. Όσα λιγότερα ξέρεις, τόσο το καλύτερο. Γιατί ήρθες εδώ λοιπόν? Θες τη σύντομη ή τη μακροσκελή απάντηση? Θα πω την μακροσκελή. Αισθάνομαι ότι αυτή η περίοδος που διανύεις είναι ιδιαίτερα κρίσιμη. Και γνωρίζοντας το αυτό εκ των έσω, το καλύτερο πράγμα που μπορούσα να κάνω ήταν να προσφέρω μια μορφή καθοδήγησης. Βέβαια, μόνο η ύπαρξη αυτής της συνάντησης ενδέχεται να έχει καταστροφικά αποτελέσματα στην εξέλιξή σου και κατ' επέκταση στη δική μου. Αλλά τα πράγματα έχουν φτάσει πλέον σε τόσο κρίσιμο σημείο που είναι πλέον απαραίτητο να πάρω το ρίσκο. Και η σύντομη είναι... Χαραμίζει τη ζωή σου. Χαραμίζει τη ζωή μου. Ναι, χαραμίζει τη ζωή σου. Αισθάνομαι ότι υπερβάλλεις λιγάκι. Ωραία λοιπόν. Πες μας τι έκανες σήμερα. Οκ, ξύπνησα νωρίς το πρωί. Ψέμα. Σημάζεψα λίγο το σπίτι. Ψέμα. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι με πέτυχε σε λίγο περίεργη μέρα. Αυτό κι αν είναι ψέμα. Ωραία λοιπόν, από ό,τι φαίνεται χαραμίζουν τη ζωή μου. Για πες μας λοιπόν, μιας και σε έχουμε εδώ πέρα, πώς μπορώ να σταματήσω να το κάνω αυτό? Χαίρομαι που ρώτησες. Αρχικά σταμάτα να βλέπεις αυτόν τον τύπο με τους συνηχοκόπτες. Τι? Τα βλέπεις και με διπλά σε δεχτή. Τα βαριέσαι απλά χρήστο. Έχει χρόνια να δω τέτοια. Θέλω να σου υπενθυμίσω ότι είμαστε το ίδιο άτομο. Είμαι το μόνο άτομο στον πλανήτη στο οποίο πραγματικά δεν μπορείς να πεις ψέματα. Δεύτερον, σταμάτα να τρως μόνο βλακίες. Μαγείρευε και τίποτα από εκεί που. Έχει χαλάσει το μάτι της κουζίνας, γι' αυτό δεν μπορώ να μαγειρεύω τόσο. Τρίτον, έχουν περάσει χρόνια, σταμάτα να της στέλνεις μηνύματα. Αισθάνομαι πως έχεις κάπως πλεονεκτική θέση σε αυτή την κουβέντα και έχεις αρχίσει να την εκμεταλλεύεσαι κάπου. Τέταρτον, σταμάτα να το παίζεις έξυπνος. Οκ, μάλλον οι προθέσεις σου σταμάτησαν να είναι φιλικές. Ίσως εάν καταλάβαινες πόσο βαρύτητα έχουν οι πράξεις σου, θα σταματούσες να τα παίρνεις όλα στην πλάκα. Ωραία, ωραία. Ας αφήσουμε για λίγο όλα αυτά τα πράγματα που πρέπει να σταματήσω να κάνω γιατί πρέπει να γίνω ο καλύτερος άνθρωπος για να ζήσω μια καλύτερη ζωή και μπλα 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 μπλα. Κατάφερα να γίνω. Όχι. Τουλάχιστον τελείωσα αυτό το project που είχα σκοπό να ξεκινήσω. Όχι. Συναντάω μήπως μια πανέμορφη και χαρισματική. Όχι.
Οκ, τώρα αρχίζω να καταλαβαίνω γιατί ήρθες εδώ σήμερα. Έχεις καταλάβει τη σοβαρότητα της κατάστασης? Τους λόγους για τους οποίους έχουμε φτάσει ως εδώ? Για πες μου ρε φίλε, γιατί μέχρι στιγμής το μόνο που μου έχεις πει είναι ότι πρέπει να ξεκινήσω το μαγείρεμα. Ωραία. Αυτή τη φορά θα κάνω εγώ μερικές ερωτήσεις και κάθε φορά που θα ακούω ένα ψέμα θα το σημειώνω. Θες να είσαι αρεστός? Ναι, ποιος δεν θέλει να είναι. Ποια είναι η αντίδρασή σου όταν ένα άτομο ξεκάθαρα δεν σε συμπαθεί? Δεν είναι κάτι που με ενδιαφέρει. Πρώτο ψέμα. Φοβάσαι να εκδηλώσεις τα συναισθήματά σου? Όχι. Δεύτερο ψέμα. Τι σε αποτρέπει από το να γίνεις καλύτερος? Αισθάνομαι ότι αρκετές φορές δεν έχω αρκετό χρόνο για να... Τρίτο ψέμα. Εδώ ακριβώς αισθάνεσαι ότι ωρεοποιείς το αίσθημα της στεναχώριας σου. Όχι. Τέταρτο ψέμα. Έχεις δει και BoJack Horseman, υποτίθεται. Νιώθεις χαρά όταν ένας κοντινός ο άνθρωπος πετυχαίνει τους στόχους του? Προφανώς, γιατί να μην χαίρομαι. Bingo! Έχουμε επιτέλους νικητή. 5 στα 5 ψέματα. Τα θερμά μας συγχαρητήρια. Γι' αυτά εδώ έχεις κάνει ολόκληρη σκηνή. Θα δεν είναι τίποτα σύγκριση με θέματα που έχουν άλλοι άνθρωποι. Δεν με ενδιαφέρει τι κάνουν οι άλλοι άνθρωποι. Οι άλλοι άνθρωποι ζουν διαφορετικές ζωές, μεγάλωσαν υπό διαφορετικές συνθήκες και έχουν διαφορετικά προβλήματα από εσένα. Σημασία έχει τι κάνεις εσύ. Από τη στιγμή που έχεις έρθει, το μόνο πράγμα που έχεις κάνει είναι να με μειώνεις και να με κακολογείς. Και όλα αυτά επειδή είσαι μίζερος στο μέλλον. Και το βάρος πέφτει πάνω μου. Εγώ πρέπει να διορθώσω την κατάσταση. Καλό είναι να αναλαμβάνουμε τις ευθύνες μας και να αναγνωρίζουμε την κριτική που μας κάνουν. Πιστεύεις ότι αν ερχόμουν και στα έλεγα όλα αυτά με όμορφο τρόπο θα μου έδινε σημασία? Και σταμάτα να μιλάς, λες και είμαστε διαφορετικοί. Είμαστε το ίδιο. Κριτική. Οκ. Άσε με να σου κάνω κι εγώ λοιπόν λίγη κριτική. Θες να μου πεις ότι άμα σου είναι εντάξει με τον εαυτό σου θα ερχόσουν πίσω στο παρελθόν για να πεις το παρελθοντικό σου εαυτό να γίνει καλύτερος? Δεν αγαπάς τον εαυτό σου. Δεν τον αγαπάς καθόλου. Και την ακρίβεια τον απεχθάνεσαι. Τον απεχθάνεσαι τόσο που ήρθες πίσω στο παρελθόν με την ελπίδα ότι θα γίνω καλύτερος. Για να γίνεις και εσύ καλύτερος. Δεν ήρθα εδώ για να μιλήσουμε για μένα. Μα είμαστε το ίδιο. Τόση ώρα αυτό δεν μου λες. Δεν μου λες ότι εγώ και εσύ είμαστε το ίδιο. Είμαστε στην ίδια. Ήταν λάθος που ήρθα εδώ σήμερα. Wow. Ένα ακόμα λάθος που αναγνωρίστηκε από τον μίζερο παντογνώστη μας. Συγχαρητήρια. Ας το γιορτάσουμε. Τι έγινε? Σου τελείωσε το κομφετί? Ναι. Είμαι μίζερος. Πήρα πολλές λάθος αποφάσεις. Δεν είμαι χαρούμενος. Δεν είμαι καθόλου χαρούμενος. Εσύ όμως είσαι χαρούμενος? Είσαι έτοιμος να το σημείο σκεφτώ? Προσπαθώ κάθε μέρα να είμαι η καλύτερη εκδοχή του εαυτού μου. Αλλά είναι τόσο δύσκολο. Και πραγματικά θέλω να τα καταφέρω. Αλλά δεν ξέρω πώς. Όλη σου τη ζωή ψάχνεις διακόπτες. Αν καταφέρω και γυρίσω αυτό το διακόπτη, τότε τα πράγματα θα είναι καλύτερα. Αν είχα καταφέρει και είχα γυρίσει και το διακόπτη, τότε ίσως να μην συνέβαινε αυτό. Σημασία δεν έχει μόνο το πότε θα τους γυρίσεις, αλλά και το πώς θα τους γυρίσεις. Δεν αισθάνομαι το πιάνω. Πιστεύω πως μια μέρα θα το πιάσεις. Σε ευχαριστώ για τον καφέ.
Και συγγνώμη αν παραφέρθηκα. Καλό σου απόγευμα. Ο νοικοκόπτης αυτός είναι καταπληκτικός. Ήταν δώρο γάμου από τον πρώτο μου ξάδερφο και έχει χρόνια που κόβω τα νύχια μου με αυτόν. Πάμε όμως και για μια επίδειξη. Έχω ένα μήνα να κόψω τα νύχια των ποδιών μου για τους σκοπούς αυτού του βίντεο και ας δούμε πώς κόβει αυτός ο νοικοκόπτης, τέλος πάντων. Η αίσθηση είναι καταπληκτική. Δεν το συζητάμε αυτό. Είναι απίστευτη.